Ο πιο καταζητούμενος άνθρωπος της Αυστραλίας μόλις συνελήφθη στην Ελλάδα. Το 1999, σε ένα νυχτερινό κέντρο στο Σίδνεϊ, ένας καυγάς κατέληξε σε τραγωδία. Ο Τζόρτζ Γιαννόπουλος, ένας πατέρας 2 παιδιών που προσπάθησε απλώς να ηρεμήσει τα πνεύματα, μαχαιρώθηκε θανάσιμα. Ο βασικός ύποπτος, ο Ελληνοαυστραλός Τζέιμς Νταλαμάγκας, κατάφερε να διαφύγει. Παρά την επικήρυξη των $200,000 από την Αυστραλιανή αστυνομία, εξαφανίστηκε εντελώς. Ζούσε στο Αίγυο, χρησιμοποιώντας το ψευδώνυμο Αντώνης Τζίμας. Πρόσφατα, η ελληνική αστυνομία τον εντόπισε μετά από πολύμηνη παρακολούθηση και τον συνέλαβε. Όμως, η σύλληψή του δεν σημαίνει και το τέλος της υπόθεσης, καθώς εδώ ακριβώς ξεκινάει ένα τεράστιο νομικό παράδοξο. Στην Ελλάδα, το αδίκημα της ανθρωποκτονίας παραγράφεται αυστηρά στα 25 χρόνια, ένας χρόνος που έχει ήδη εκπνεύσει. Αντίθετα, στο νομικό σύστημα της Αυστραλίας, ένα τέτοιο έγκλημα δεν παραγράφεται ποτέ. Αυτή τη στιγμή, ο ίδιος δίνει νομική μάχη στα ελληνικά δικαστήρια για να αποφύγει την έκδοσή του. Το μεγάλο ερώτημα παραμένει. Θα υπερισχύσει ο Αυστραλιανός νόμος στέλνοντας τον πίσω στο Σίδνεϊ ή η ελληνική παραγραφή θα του χαρίσει οριστικά την ελευθερία του?